παιδιά. Ναι, είμαστε πολύ χαρούμενες. Ναι. Λίγη διαγωνισμός. Είχε λήξει χθες βασικά. Αλλά δεν μπορούσαμε να σας το κάνουμε, δεν Έχουμε προλάβουμε. δουλειές. Μας βλέπετε τώρα. Καλά. Ναι, Είναι μια λίγο χαρά. σκοτάδι. Μια χαρά βλέπουνε. Τέλος πάντων. Και έχουν λάβει 5 μέρος. Λοιπόν, αυτοί που έχουν λάβει μισό, μισό. μέρος. Εντάξει, πες ας βασικά. πούμε, Ναι, πες. είναι Τους έχουμε γράψει. Κατερινάκη 73, Ελενάκη Παπουτσάκη, Summer Summer Love, Love, κάπως έτσι. Τζένι Τζούκια και Ελένη 1, 2, ναι, 3, τέλος 4. Αυτό. Και επίσης να πούμε ότι είναι 2 οι νικητές. Γιατί έτσι είχαμε κάποιο δώρο που θα σας δείξω. Λοιπόν, δεν σας είχαμε πει. Τι, για πες το. Λοιπόν, και έχουμε 2 βασικά για τους 2 νικητές. Και δεν σας είχαμε πει κάτι γιατί είναι έκπληξη. Θα έχει και δώρα. Δεν το σκεφτήκαμε πιο μετά, αλλά εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν πειράζει. Ναι. Λάβατε μέρος, μια χαρά. Είναι ο πρώτος νικητής θα πάρει αυτά εδώ. Είναι μια χτένα. Ναι, δεν φαίνεται πολύ καλά. Okay. Βλέπετε. Λοιπόν, και αυτό εδώ το lip gloss. Μυρίζει με πάρα φράουλα. πολύ ωραία. Με φράουλα νομίζω, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Μπισκότα, ναι. Εμένα φράουλα μου μυρίζει. Τέλος πάντων. Ναι, και ο δεύτερος νικητής κερδίζει αυτό που θα σας εδώ. δείξω. Ένα αρκουδάκι. Με γλυκά ματάκια. Είναι πολύ ωραία. Και μία χτένα. Αυτή εδώ τη χτένα. Είναι, μην νομίζετε, δεν τις έχουμε χρησιμοποιήσει αυτές, σοβαρά τώρα. Να, βλέπετε, είναι καινούριες. Και αυτό. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Και πάμε να δούμε το τι έφτιαξε ο καθένας. Θα έχω βγάλει φωτογραφίες στο tablet μου. Δηλαδή, έχω πάρει τις φωτογραφίες σας. Αρχικά θα δείξουμε, θα λέμε πρώτα το τι έχει δείξει, τι έχει δείξει ο καθένας. Λοιπόν, Ελενάκη Παπουτσάκη, θα σας πούμε τι έχει φτιάξει. Έχει φτιάξει μια κρέπα. Μόνο που δεν ξέρουμε εάν το έχετε βάλει από το Google. Γιατί εντάξει, δεν μοιάζει και τόσο, αλλά κάτι μοιάζει, δεν φαίνεται καλά. Εντάξει, μπορεί να είναι κανονική, μπορεί να μην είναι. Αλλά εμείς σας είχαμε πει να φτιάξετε κανονικά, να ξέρετε. Έτσι. Από το Google φαίνεται πιο πολύ, αλλά εντάξει, δεν νομίζω. Δεν ξέρουμε τώρα. Μετά έχουμε η Κατερινάκη 73. Μισό να δούμε τι Έχει φτιάξει ένα γαλακτομπούρικο. Λοιπόν, το γαλακτομπούρικο είναι αυτό εδώ. Δεν μας έβγαλε φωτογραφία το ταψί, ένα κομμάτι. Παναγιώ, πήγε να μου πέσει. Λοιπόν, δεν φαίνεται. Δεν πειράζει. Δείτε το από εδώ έτσι. Αυτό είναι το γαλακτοκομπούρικο. Μας έβαλες και το πυρούνι. Και λοιπόν, τώρα, Summer Love. Μας έχει φτιάξει... Κάτσε, Summer Love έχει φτιάξει τηγανίτες. Μισό να τις βρω. Μου άρεσε αυτή η φωτογραφία πραγματικά. Είναι ωραία. Είναι τηγανίτα. Δεν νομίζω ότι αυτή είναι από το Google, μοιάζει με αληθινή. Ναι, αφού Αλλά έχεις πάντως και θα το ξέρετε, ψυχή. σας είχαμε πει να μην τις βγάλετε από το Google. Εντάξει, παιδί μου, το είπα. Λοιπόν, μετά έχεις Ελένη, 1, 2, 3, 4. Έχει φτιάξει καρυδόπιτα. Λοιπόν, Πού πας, παιδί μου? αυτή εδώ είναι η καρδόπιτα. Και πάλι δεν ξέρουμε αν είναι από το Είναι Google. κοντά. Να το. Αλλά φαίνεται αληθινή. Εντάξει. Μακάρι να είναι αληθινή. Μην βάζω την τσάπα τη θέση. Η Τζένι Τζούκια. Κάπως έτσι. Τέλος πάντων, έχει φτιάξει μια τούρτα. Σοκολάτα τούρτα βασικά για να κρύβει. Τώρα αυτό τούρτα είναι. Ναι. Τέλος πάντων έχει βάλει και κάτι καρύδια από πάνω. Μήπως είναι καρδόπιτα ρε παιδιά. Τούρτα. Ό,τι και να έχει φτιάξει είναι αυτό εδώ το γλυκό που μας έφτιαξε. Έτσι είχαμε. Αυτά, μισό πώς είπαμε, αυτούς είναι. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα σας πούμε για την πέμπτη θέση. Στην πέμπτη θέση Η βγήκε. τελευταία. Και θα σας εξηγήσουμε και το λόγο σε κάθε. Λοιπόν, Στην πέμπτη θέση βγήκε. ποιο βγήκε ρε παιδιά. Α, εντάξει. Λοιπόν, η Ελένη Παπουτσάκη. Μας έφτιαξε μια κρέπα. Άμα ακούσατε ένα θόρυβο. Είναι απλώς, έχουμε και καλεσμένους.
Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Η Ελένη Παπουτσάκη. Και έχει φτιάξει την κρέπα. Λοιπόν. Συγγνώμη γι' αυτό, απλώς. Έχουμε και καλεσμένους, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Δεν φαίνονται στο βίντεο. Δεν θέλω. Τι είπαμε ότι έφτιαξε η Ελενάκη Παπουτσάκη? Κρέπα, Κρέπα. Ανάτι. Και θα σου πούμε και το λόγο. Δεν φαίνεται για κανονική αυτή. Το είπαμε ότι δεν φαίνεται. Αλλά Πώς? τέλος πάντων. Δηλαδή, κοιτάξτε. Σας μοιάζει αυτό? Πείτε για μας και εσείς κανονική? στα σχόλια, τι νομίζετε. Συγγνώμη. Αλλά. Λοιπόν, Γίνομαι στην κακιά. τέταρτη θέση, Βγήκε η Summer Love. Που τι έφτιαξε? τηγανίτες. Ήταν πολύ ωραίες. Βέβαια, εντάξει. Η τηγανίτα μ' άρεσε πάντως. Τώρα, γιατί βάζαμε, γιατί τι βάλαμε, ρε παιδιά? Εμένα δεν μ' άρεσε και τόσο, έχει βγει λίγο χοντρή. Ναι, αλλά. Καλά. Λοιπόν, στην τρίτη θέση έχει βγει η Τζένι Τσούκια. Τζούκια. Τζούκια. Συγγνώμη που στο. Που Καριδόπιτα! που έχει φτιάξει μια ωραία καριδόπιτα. Τι καριδόπιτα. Όπα. Ένα Α, μικρό όχι. λαθάκι έχει σημειώσει. Δεν έχει φτιάξει καριδόπιτα, έχει φτιάξει. Μισό να δούμε. Περιμένετε, επειδή έχουμε. Τούρτα έχει φτιάξει. Ωραία, τούρτα έχει φτιάξει. Συγγνώμη Συγγνώμη, για δεν το έχει λάθος. φτιάξει καριδόπιτα, τούρτα. Τούρτα. Είναι αυτή εδώ. Τι είπαμε ότι έχει σε ποια θέση? Στην τρίτη. Αυτή εδώ, καριδόπιτα. Καριδόπιτα λέγω, τούρτα. Μοιάζει με καριδόπιτα, τι να κάνω. Τώρα θα ανακοινώσουμε τη δεύτερη θέση. Που και η δεύτερη Λοιπόν. θέση κερδίζει ένα δώρο. Και θα σας πούμε τι Είπαμε κερδίζει. αυτό εδώ. Μισό λεπτάκι. Θα βάλουμε μουσική αγωνίας. Δεν είναι και αγωνίας. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Στην Ε, δεύτερη θέση Βγαίνει. Μην το πεις μόνο ονόματα. Είναι αυτά εδώ τα δώρα. Πολύ ωραία. Στη δεύτερη θέση. Ποιο είπαμε ότι είναι? Είναι. Αυτή εδώ δεν είναι. Ναι, Λοιπόν, περίμενε. έχει φτιάξει το γαλακτοπούρικο. Θα το δείξουμε. Το έχουμε δείξει. Δείξτε. Τα έχω χάσει. Είναι αυτό εδώ. Ωραία. Λοιπόν, στη δεύτερη θέση είναι η Κατερίνα 73. Κατερινάκη 73. Άνε Κατερινάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ε, Δεν τελειώσαμε ξεχάσαμε ακόμα. να πούμε. Δεν το ξεχάσαμε. Απλώς δεν τελειώσαμε. τελειώσαμε ακόμα, το είπα. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ τα δώρα Για κερδίζεις. την Κατερίνα. Θα μας Για το γράψεις Κατερινάκη στο 73. Instagram. Θα μας γράψεις στο Instagram. Συγγνώμη που. Λοιπόν, το γαλακτοπούρικο το έδειξα σωστά. Ναι. Και τώρα υπάρχει κι άλλη μια θέση τυχερή. Επίσης σας έλεγα να μας γράψετε στο Instagram. Άστο, θα το κανόνε. Θέλουμε να μας βρείτε στο Instagram εσείς που βγήκατε στις δύο πρώτες θέσεις. Δεν το έχουμε πει ακόμα την πρώτη. Για να μας πείτε, να συνεννοηθούμε από εκεί πώς θα σας τα δώσουμε και τέτοια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Στην πρώτη στην πρώτη θέση, θέση έχει βγει. μη πεις ακόμα, καριδόπιτα. Έχει φτιάξει μια. Η καριδόπιτα. Τώρα θα έχεις καταλάβει ποιο έχει. Είναι πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή μας άρεσε πάρα πολύ. Φοβερή, Λοιπόν, στην πρώτη θέση Έχει βγει. Περίμενε. Είναι τώρα αυτή η αγωνία. Καμία σχέση, αλλά τέλος πάντων. Είναι. Το λέμε με το 3. Ναι. 1, Ένα, 2, 3. τρία. Η Ελένη 12-34. 1, 2, 3 βασικά. 4. Και έχει κερδίσει αυτά εδώ. Μπράβο σου. Λοιπόν, Οπότε. επίσης θέλουμε να σας κάνουμε μια ανακοίνωση. Λοιπόν, συγγνώμη που το διακόψαμε. Απλώς έπρεπε να κάνουμε κάτι. Η ανακοίνωση. Θα σας το κάνουμε στο ίδιο βίντεο γιατί δεν είναι κάτι το σημαντικό. Απλώς να ξέρετε ότι θυμόσαστε. Ένα κανάλι που YouTube δεν κάνουμε το 22. Ναι. Δυστυχώς Δεν θα ανεβάζουμε άλλα βίντεο σε αυτό. πάει το κανάλι επειδή έχει πρόβλημα. Δεν μπορούμε να ανεβάσουμε βίντεο. Όχι, μπορεί να είναι και λίγο λόγω χώρο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Δεν Δεν ανεβαίνουμε. ανεβαίνουμε. Είχαμε κάνει Γι' ένα αυτό, μόνο routine. Αυτό θα είναι το κανάλι που θα ανεβάζουμε μαζί βίντεο, όχι μόνο για γλυκά πλέον,
Αλλά εντάξει, δεν θα ανεβάζουμε πάρα πολλά βίντεο. Επειδή η Πετρούλα σε λίγες μέρες φεύγει. Ναι. Τέλος πάντων. Τι κοιτάς. Λοιπόν, Και μπορεί, δεν το έχουμε αποφασίσει ακόμα, μπορεί το κανάλι να το ονομάσουμε αλλιώς. αυτό. Ναι. Αλλά εντάξει, γενικώς αυτό ήταν ένα διαγωνισμός με γυναίκες, οπότε εντάξει. Θα δούμε εμείς, αλλά να ξέρετε. Και είναι φάση. κάτω στα σχόλια η νικήτρια Ναι, οι δύο νικήτρες θα μας γράψουν από κάτω θα μας γράψουν τι θέλουν, τι βίντεο θέλουν να κάνουμε. ναι, αλλά με σχέση τη μαγειρική, αυτό. Και επίσης μπορεί να διοργανώσουμε και άλλον έναν διαγωνισμό. Όχι τώρα λέω εγώ. Θα δούμε, τέλος πάντων. Αυτό ήταν. Βρείτε μας στο Instagram εσείς που νικήσατε. Μας έχετε βρει ήδη, αλλά γράψτε μας στο Instagram. Να συνεννοηθούμε, να δούμε πώς θα σας τα στείλουμε, για να ξέρουμε. Πού θα τα στείλουμε. Και συγχαρητήρια! Δεν το είπαμε αυτό, ή το είπαμε. Τέλος πάντων, Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. αν σας άρεσε κάντε ένα like Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας. και Όποιοι γράψτε είναι. και σχόλια. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!